Πες μου όταν ξεκινάς. Ξεκίνησες. Α, ξεκίνησες. Λοιπόν. Σου μυρίζει τίποτα? Όχι. Πατάτα. Λοιπόν, το Dragon Πατάτα, πάρε μια ιδέα πώς είναι. Τσεκάρ τιμή. I got my middle finger up and it's nice and high. It's just me against the world and I'm down to ride on anybody who oppose and they claim they want it. I got the Ruger on my side if you think I'm frontin'. I'll take you back a little bit so you can understand how the land of the free make this type of man. I got a coked out mom, alcoholic father. Τσεκάρ τιμή. 4,80 μόνο ένα φρούτο. Κάτσε. Είναι 700 γραμμάρια. Λοιπόν, νομίζω πιο δίκαιο είναι να κοπεί έτσι. Τι λες? Νομίζω έτσι είναι εντάξει. Διάλογο ακόμα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Όχι. Ας το κάτω. Όχι, κοίτα χρώμα. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, δεν φαίνεται καλά. Ναι, δεν φαίνεται καλά. Λοιπόν, τσέκαρε. Κοίταξε πόσο μόβ είναι. Περίμενε, νομίζω εδώ θα κάνει καλύτερο. Τσέκαρε πόσο μόβ είναι. Είναι... Μυρίζει σαν μάλμπερι ή τα μούρα που λέμε εμείς στην Αθήνα. Εσείς πώς τα λέτε? Δεν μυρίζει κάτι. Δεν μυρίζει. Αλλά φαίνεται πολύ όμορφο. Σπουδαίο, όχι. Είναι το φρούτο του δράκου. Ρε, κοίτα πώς είναι. Κοίτα, έλα δεις πόσο μόβ είναι πραγματικά. Δεν σου ένα δευτερόλεπτο. Τσέκαρε πόσο μόβ είναι από εδώ. Είναι πραγματικά σε ό,τι πιο μόβ έχω δει σε φρούτο μετά τα μούρα. Είναι ένα μεγάλο μούρο. Λοιπόν, έλα. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε, δεν ξέρω, φαίνεται ποιο κομμάτι. Ναι, θα φας το φαγητό σου πρώτα. Και πότε θα διαλέξουμε αυτό? Το φαγητό σου το έριξες. Λοιπόν, εδώ το φαγητό, λοιπόν, είναι χθεσινή αυγολέμονη, αλλά χωρίς κοτόπουλο, χωρίς αυγό. Λοιπόν, έχει μέσα σόγια και ταχίνι και λεμόνι, είναι η αρχική στέγη και μαύρο πιπέρι. Και τώρα τι έβαλες έξτρα? Σήμερα την κάναμε χορτόσουπα, σέλινο, μαϊντανό, ντομάτα και κρεμμύδι. Σέλινο, μαϊντανό, ντομάτα και κρεμμύδι. Και ψωμί. Ναι, μαύρο. Λοιπόν, είναι η καλύτερη σούπα που έχω φάει αναμφίβολα. Δοκίμαστε να δούμε. Αυτή τη στιγμή το νούμερο είναι. Λοιπόν, αυτό... Τώρα κρύα είναι αυτό, δεν είναι σούπα, είναι. Ναι, εκδοχή δεν έχω δοκιμάσει. Είναι κρύα. Τι? Πολύ ανώτερο. Κοίτα, είναι και το ότι τράβηξε κιόλας όμως. Ναι, αλλά έχει άλλες γεύσεις. Έχει άλλες γεύσεις. Έχει άλλες γεύσεις, είναι πολύ καλύτερη έτσι. Ναι, true. Είναι πολύπλοκη, έχει... Είναι μαϊντανός αυτό που γεύσεις, το σέλινο. Και τα δύο. Και τα δύο. Αυτά τα δύο συνδυάζονται πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε το φαγητό μας, επιστρέφουμε. Τι άλλο θα κάνουμε? Τώρα που θα τρώμε το φαγητό. Το... Σήμερα έχει συνέχεια τον Gotham. Δεν ξέρω ποιος το έχει δει πραγματικά. Είναι από τον... όχι... Tarzan. Batman. Είναι από τον Tarzan που μεγάλωσε στον Gotham, στις γειτονιές του Gotham. Έλα, ναι! Και εξελίχθηκε. Είχε κάνει με τον Bruce Wayne. Ως σε γνωστό σε όλους Tarzan. Σε καμία περίπτωση Batman. Me Jane. What? Me Jane. Me Jane. Απλά είναι πάλι σειρά αυτό. Δεν You? πειράζει. Έχουμε χώρο για όλες τις Me Jane, you. Batman. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε λίγο. Δεν θα φας φρούτο. Μαζί με το φαγητό δεν θα φάμε. Γιατί μου λες μετά το φαγητό? Αν εμείς πρώτα δοκιμάζουμε το φαγητό, αυτό έλεγες. Ναι. Πρέπει να το εξηγήσω όμως, δεν το κατάλαβα. Λοιπόν, ας πούμε ότι το φάγαμε αυτό, αν και πραγματικά θέλω να συνεχίσω να το τρώω. Λοιπόν, ποιο κομμάτι είναι το δικό σου? Το μεγάλο. Άρα αυτό βλέπω. Βασίλη, ούτε καν. Για να μάθει να μην κάνει τέτοια, πάντα τέτοια να κάνει. Ναι, αφού το βλέπουνε, τι. Είναι σαν... Μην πάει κάτω στον καναπέ. Όχι, να πάει, έχουν ίδιο χρώμα. Όντως. Τσέκαρα. Έλα κοντά μας.
έλα. Πέφτει λίγο από τα εδώ. Οκ, εκεί. Ναι, εκεί. Μπήκαν μπροστά. Δεν μπορεί να αποτύχει κάποια γεύση. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Αλήθεια λες? Ναι, δεν είναι άσχημο, αλλά δεν είναι γλυκό. Δεν έχω φάει ποτέ, δεν ξέρω. Ξέρεις, λέει τώρα δηλητηρίαση από φρούτο του δράκου. Δεν έπρεπε να τρώτε ποτέ μόβ. Τα δόντια σου έγιναν ήδη μόβ. Αλήθεια. Ναι. Να κάνε. Είναι μόβ δόντια. Δεν υπάρχει αυτό πραγματικά. Εντάξει, anyway, τώρα εκτός από το υπέροχο χρώμα, αξίζει τα λεφτά του. Πόσο είναι, 4,70? 4,80. 5 ευρώ δηλαδή. Τα 700 γραμμάρια. Ω, κοίτα. Πάω να γλυφτώ και δεν φεύγει. Και τα κάνω χειρότερα. Λοιπόν, μακριά από άσπρες μπλούζες, πουκάμισα, γενικά τώρα ότι δεν. Και από τον καναπέ μου. Δεν φταίει, είναι εντάξει το μόβ χρώμα εδώ. Έτσι και σου πέσει κάτω. Δεν πέφτει. Έπεφτε, αλλά δεν πέφτει. Προσπαθώ πραγματικά να βρω τι γεύση έχει. Έλα δοκίμασε λίγο. Είναι απ' έξω. Δώσε μου πιο λίγο. Πιο λίγο, μα πώς θα δοκιμάσεις? Εδώ ψάχνω τη γεύση στο περισσότερο και δεν τη βρίσκω. Τσέκαρα. Έχει γεύση? Όχι. Γιατί δεν έχει Όχι γεύση, ρε, δεν αξίζει. Αυτό πήγα να πω, ότι είναι κάτι το οποίο 5 ευρώ δεν αξίζει σίγουρα. Θες να γεύεσαι κάτι το οποίο είναι γλυκό πραγματικά. Δηλαδή αν σε μάγκο αυτά τα λεφτά θα ήταν πολύ πιο καλή επένδυση. Ναι. Ναι. Δεν έχει γεύση καθόλου. Είναι σαν μια πατάτα βραστή, γλυκοπατάτα κάπως. Ούτε η γλυκοπατάτα πιο γλυκιά είναι. Fail, fail. Κοίταξε, δεν ξέρω για κάποιο λόγο. Το τρως όμως. Ναι, με ενθουσιάζει το χρώμα. Το χρώμα, ναι, και αυτό το όλο το που είναι σαν λουλουδάκι απ' έξω. Τα φτερά του δράκου, μήπως και δεν το λέγεται μπορεί έτσι. να είναι αυτό το πράγμα. Μπορεί να είναι αυτό το πράγμα αυτό που θα ήθελες να φας. Είναι σαν συνδυασμός φρούτου με παντζάρι. Παντζάρι, ναι. Έχει. Παντζαρό φρούτο, παντζαρό πατάτα. Σου αφήνει γλυκιά γεύση μετά στο στόμα σου. Δηλαδή, εγώ νιώθω το στόμα αυτή τη στιγμή να είναι υπερβολικά καθαρό. Δεν ξέρω γιατί. Τα δόντια σου δεν είναι. Ναι, αλλά το στόμα αυτή τη στιγμή περνάει πάρα πολύ ωραία. Οκ. Είναι. Σίγουρα, εντάξει, φρούτο είναι. Αλλά δεν αξίζει για 5 ευρώ. Δεν ξέρω, ίσως δεν ξέρω αν προσέχω. Όχι, νομίζω προσέχω. Σε όλη τη φορά δηλαδή να καταλαβαίνεις τι τρως, τη γεύση του. Αυτό έχει. Σου αρέσει να το τρως πάντως. Δηλαδή πιστεύω σε smoothie θα πήγαινε να έχει την οικονομική ευχαίρεια μια φορά το τόσο. Κάνει καλό. Αρνητικό. Κοίτα, θα ήθελα να ξαναδοκιμάσω. Μήπως και αυτό έτυχε ρε παιδί μου και δεν ήταν γλυκό ή οτιδήποτε. Ισχύει. Αυτό μπορεί να έχει το χρώμα και να μην έχει τη γεύση. Από πού είναι? Τώρα σίγουρα αυτά είναι και καιρό που τα έχουν φέρει. Κυπριακό. Α, τι λες? Ναι. Κυπριακό dragon fruit. Μήπως αυτό είναι γλύωση? Δεν το είπα εγώ. Όχι ρε, μπορεί να είναι πιο κάτι, να είναι φρούτο που να, ξέρω εγώ, να είναι σε εξωτικό μέρος, δηλαδή στην Ταϊλάνδη. Όχι ρε, είναι κάτι ψηλοτροπικό, δηλαδή εδώ το νησί πιστεύω είναι... Okay. Μπορεί να εκμεταλλευτεί αυτό το στοιχείο. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά θα λέμε, γράψε αν έχεις φάει ποτέ στο dragon fruit, αν έχεις φάει το υλικό αυτό το dragon fruit, γιατί πραγματικά το συγκεκριμένο ήταν, τι να σου πω, μόνο το effect, μόνο αυτό που είδες, δεν είχε κάτι να το μυρίσεις. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά. Από τον Βασίλη και τα μόβ του τα δόντια. Από τον Βασίλη με τα μόβ του τα δόντια. Γεια σας. Τα λέμε πάλι.